αγαπητός ο Θεός ημών, πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι ο Θεός η επίσημον δόξα σοι, Βασιλεύ ουράνια παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκηνώσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Εις πολλά έτη δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστητε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα, συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε, επίσκεψε και ίασε τας ασθενίας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον, Κύριε, ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ελθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις ενέγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριε ελέησον, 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 Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν Χριστό το Βασιλεί ημών Θεό. Δεύτε προσκυνήσομεν και προσπέσομεν αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ελέησόν με ο Θεός κατά το μέγα ελαιό σου και κατά το πλήθος των νυχτηρμών σου εξάλειψον το όνομα μου. Επιπλείον πλήνων με από της ανομίας μου και από της αμαρτίας μου καθαρισόν με. Ότι την ανομία μου εγώ γινώσκω και η αμαρτία μου ενώπιόν μου εστί διαπαντός. Σημώνω ήμαρτον και το πορών ενώπιόν σου επίησα, όπως αν δικαιωθήσε της λόγη σου και νικήσεσαι το κρίνες θέσε. Ιδούγαρ εν ονομίες την ελήφθην και εν αμαρτίες εκείσησέ με η μήτυρ μου. Ιδούγαρ αλήθειαν ηγάπησα στα άδειλα και τα κρίθια της σοφίας σου εδηλωσάς μη. Ραντείς με ισόπο και καθαριστήσω με, πληνείς με και υπερχιών αλευκανθήσω με. Ακουτείς μη αγαλίεσιν και εφροσύνην αγαλιάσονται ως θέατε ταπεινωμένα. Απόστρεψον το προσωπόν σου από των αμαρτιών και πάσα στα ανομίες μου εξάλειψον. Καρδίαν καθαράν κτίσον εν εμεί ο Θεός και πνεύμα ευθές εγγέννησον εν της εγκάτης μου. Μη απορρίψεις με από του προσώπου σου και το πνεύμα στο Άγιον μη αντανέλης επ' εμού. Απόδος με την αγαλία συν της σωτηρίου σου και πνεύμα τη γεμονικό στήριξόν με. Διδάξω ανώμους τα σωδού σου και ασεβείς επί σε επιστρέψουση. Ρίσε με εξαιμάτων ο Θεός της σωτηρίας μου. Αγαλιάσετε η γλώσσα μου την δικαιοσύνη σου. Κύριε, τα χείλη μου ανοίξεις και το στόμα μου αναγγελεί την ενέσή σου, ότι ή θέλησας θυσίαν έδωκαν ολοκαυτώματα ου και ευδοκίσεις. Θυσία το Θεό, πνεύμα συντετριμένων, καρδίαν συντετριμένην και ταπεινωμένην ο Θεός σου και εξουδενώσει. Αγάθινον, Κύριε, εν τη ευδοκία σου την Σιών και οικοδομηθήτων τα τείχη Ιερουσαλήμ. Τότε ευδοκίσεις θυσίαν δικαιοσύνης αναφοράν και ολοκαυτώματα. Τότε ανήσουσιν επί το θυσιαστήριον σου μόσχους. Ο Θεός εις την βοήθειά μου πρόσχες, Κύριε, εις το βοηθείς εμείς πεύσον. Εσχυνθήτω σαν και έντραπήτω σαν διζητούνται στην ψυχή μου. Αποστραφίζον εις τα οπίσω και κατεσχυνθήτω σαν η βουλωμένη μη κακά.
αποστραφήτωσαν παραυτικά εσχυνόμενοι, οι λέγοντες μη εύγε, εύγε. Αγαλιάστοσαν και εφρανθήτωσαν επί συπάντες συζητούντες σε ο Θεός. Και λεγέτωσαν διεπαντός, μεγαλυνθήτω ο Κύριος οι αγαπώντες το όνομά σου. Εγώ δε πτωχός είμαι και παίνεις, ο Θεός βοήθησόν μη. Βοηθός μου και ρίστης μου είσαι, Κύριε, μη χρονήσεις. Κύριε, εισάξον της προσευχής μου, ενώτησε τη δέση μου εν διαλυθία σου. Εισάκουσόν μου τη δικαιοσύνη σου και μη εισέλθησης κρίση μετά του δούλου σου, ότι ου δικαιωθήσετε ενώπιόν σου πας ζών. Ότι κατεδίωξον ο εχθρός την ψυχή μου, εταπείδωσεν εις γην την ζωή μου. Εκάθισέ με εν σκοτεινής ως νεκρούς αιώνος και κυρίασε με το πνεύμα μου, εν εμή εταράχθη καρδία μου. Εμνείς την ημερών αρχαίων, εμελέτησα εν πάση της έργης σου, επίμαση των χειρών σου εμελέτων. Διεπέδασα προς ετας χείρας μου, η ψυχή μου ως γη ανιδρώσει. Ταχύ εισάκουσον μου, Κύριε, εξέλιπε το πνεύμα μου. Μη αποστρέψεις το πρόσωπον σου επ' εμού και ομοιωθήσω με τις καταβαίνουσιν εις λάκων. Ακουστών πίσω μη το πρωί το ελαιό σου, ότι επισήλπισα. Γνώρισον μη, Κύριε, οδόν, εν υπορεύσω με ότι προσέγειρα την ψυχή μου. Εξελούμε εκ των εχθρών μου, Κύριε, προς εκατέφυγον. Δίδαξον με του ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Το πνεύμα σου του αγαθών οδηγήσει με εν γη ευθεία. Εν εκέν του ονοματός σου, Κύριε, ζήσεις με. Εν τη δικαιοσύνη σου εξάξεις εκ θλίψεως την ψυχή μου και εν το ελέη σου εξοδοφρεύσεις τους εχθρούς μου και απολύς πάντας τους λίβοντας την ψυχή μου, ότι εγώ δούλος σου είμαι. Δόξεν υψίστης Θεό και πηγής ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Υμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια την μεγάλη σου δόξαν. Κύριε Βασιλεύε, πουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε Ιέμονο Γενέση, Ιησού Χριστέ και Άγιον Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ ημώνος Άγιος, ημώνος Κύριος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Καθε κάστην εσπέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνος. Κύριε καταφυγή εγεννήθηση μην εν γενεά και γενεά. Εγώ είπα, Κύριε ελεησόν με, ίασε την ψυχή μου ότι μαρτώνσει. Κύριε προσε κατέφυγον διδαξών με του ποιήν το θέλημά σου ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής εν το φωτίσω ψώμεθα φως. Παράτινον το ελαιό σου της γινός που είσαι. Καταξίωσον, Κύριε, την νυχθή ταύτη αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελαιό σου εφημάς καθ' απεριλπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα συνετισών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε φωτισών με τις δικαιώμασή σου. Κύριε, το ελαιό σου εις τον αιώνα τα έργα των χειρών σου μη παρήδεις. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνος, η δόξα πρέπει. Το Πατρί και το Υιό και το Άγιο Πνεύμα την ίν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πιστεύω εις ένα Θεόν, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώντε πάντων και αοράτων. Και εις ένα Κύριον Ιησούν Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων. Φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα ου ποιηθέντα, ομοούσιον το Πατρίδιου τα πάντα εγένετο. Τον διημάς τους ανθρώπους και δια την μετέραν σωτηρίαν κατευθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ενανθρωπίσαντα. Σταυρωθέντα τα υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθώντα και τα θέντα και αναστάντα τη τρίτη ημέρα κατά τας γραφάς και ανελθώντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και πάλιν ερχόμενον με τα δόξης κρινεζώντας και νεκρούς ου της βασιλείας ου και έστε τέλος και εις το πνεύμα το Άγιον, το Κύριον, το Ζώπιον το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συμπατρί και Υιό συμπροσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών. Εις μίαν Αγίαν Καθολικήν και Αποστολικήν Εκκλησίαν,
Ομολογώ εμβάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών. Προσδοκώ ανάσταση νεκρών και ζωή του μέλλον ως αιώνος. Αμήν. Άξιον εστίν ως αληθώς μακαρίζειν σε την Θεοτόκον, την αημακάριστον και επαναμόμητον και μητέρα του Θεού ημών, την τιμιωτέραν των χερουβίμ και ενδοξωτέραν συγκρίτως των Σεραφείμ, την αδιαφθόρος θεολόγων τεκούσαν, την όντως Θεοτόκον σε μεγαλύνομε. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και όργων ερεύσομαι τη Βασιλή Δημήτρη και οθήσομαι φεδρός πανηγυρίζων και ασονηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Ανοίξω το στόμα μου και πληρωθήσετε πνεύματος και λόγον ερεύσομαι τη Βασιλή Δημήτρη και οθήσομαι φεδρός πανηγυρίζων και ασογηθόμενος ταύτης τα θαύματα. Χριστού μήπλον έψικον εσπραγισμένην σε πνεύματι ο Μέγας Αρχάγγελος αληθεωμένος επεφώνηση χαίρε χαράς δοχείων διείς της προμήθωρος παραλυθίσεται. Υπεραγία Θεό Συγκροτήσαντας
σαφώς, χαίρε ψυχε τραπέζας, άρτον ζωής χωρίσασα. Χαίρε του ζώντος σύμπαντος πήγη, αγένοντος δεσποινά. Yes.
τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σε την πλέξα σαν το κόσμο αχυρόπλοκων στέφανων ανυμνολογούμεν χαίρεση παρθένε κραυγάζοντες ο φυλακτήριον πάντων και χαρακόμα και κρατέωμα και ιερών καταφύγιον. Εξαίσθη τα σύμπαντα επί τη Θεία δόξη σου σιγάρα πυρόγα με παρθένε έσχες εν μήτρα των επιπάντων θεών και τέτο κασάκρον όνειον πάση της υμνούσης εσωτηρίαν βραβεύων. Μαργαρίτα
Υψώθης Χριστός, τον Βαγγελίο,
τους πιστώς σε προσκυνούν. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι, εφημίζε μακαρίζοντα τα πέρατα και ανακράζησι χαιρεοτόμος ενώ δακτύλο εγγεγραπτέ Πατρός ο Λόγος Αγνή ονικέτευε βίβλο ζωής τους δούλους σου καταγράψε Θεοτό και σου και η κάθε ζωμένη.
εν σκότη παραπτώσεων φως κατοπτεύσαμε. Φωτός κατοικητήριον κόρη όθεν σε υμνούμε εις πάντας τους αιώνα. Σκέπη και κρατέωμα, τείχος και οχύρωμα των μελωδούντων αγνή, των Κυρίων υμνείτε τα έργα. Κόσμο
πάντων χαίρε το καύγημα των αθλητών στεφάνων χαίρε απάντοτε το δικαίω θείον εγκαλοπίσμα και ημώ των πιστών το διασώσμα. Και ημ και αεί και Ιησού
πρωτοστάτης ουρανόθεν επέμφθη. Υπήν τη Θεοτόκο το χέρε. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανόθεν επέμφθη. Υπήν τη Θεοτόκο το χέρε. Υπεραγία Θεοτόκε σώσον ημάς. Άγγελος πρωτοστάτης ουρανόθεν επέμφθη. Υπήν τη Θεοτόκο το χέρε. Σωματοφωνή σωματούμενον σε θεωρών Κύριε. Εξίστατο και ίστατο κραυγάζω προς αυτήν. Χαίρε δεις η χαρά εκλάμψη, χαίρε δεις η αρά εκλείψη, χαίρε του πεσόντος Αδάμ η ανάκληση. Χαίρε των δακρύων της Εύας η λύτρωση. Χαίρε ύψος δυσανάβατων ανθρωπίνης λογισμής. Χαίρε βάθος δις θεώρητων και αγγέλων οφθαλμοί. Χαίρε ότι υπάρχεις βασιλέως καθέδρα. Χαίρε ότι βαστάζεις τον βαστάζοντα πάντα. Χαίρε αστήρ εμφαίνων των ηλίων, χαίρε γαστήρ εν Θεού σαρκό. Χαίρε δεις νεουργείται η κτήσης,
χαίρε δεις βρεφουργείται ο κτίστης.
Χαίρε κλίμαξ επουράνιε δις κατέβει ο Θεός. Χαίρε γέφυρα μετάγουσα τους εκ γης προς ουρανό. Χαίρετο των αγγέλων πολυθρύλητων θαύμα, χαίρετο των δαιμόνων πολυθρύλητων τραύμα, χαίρετο φως αρήτος γεννήσασα, χαίρε το πως μηδένα διδάξασα, χαίρε σοφόν υπερβαίνουσα γνώση, χαίρε πιστόν καταβγάζουσα φρένας, oh.
Θεοδόχων, υπαρθένος την μήτραν, ανέδραμε προς την Ελισάβετ. Το δε βρέφος εκείνης ευθύς, επιγνών των ταύτισα σπασμών έχερε, και άλμα συνοσάσμασιν ευώα προς την Θεοτόκον. Χαίρε βλαστού αμαράντου κλίμα, χαίρε καρπού ακυράτου κτήμα. Χαίρε Γεωργών, Γεωργούσα φιλάνθρωπων, χαίρε φυτουργών της ζωής ημών φίουσα. Χαίρε άρουρα βλαστάνουσα εφορία νυκτυρμών, χαίρε τράπεζα βαστάζουσα ευθυνίαν ηλασμών. Χαίρε ότι λιμώνα της τρυφής αναθάλης, χαίρε ότι λιμένα των ψυχών ετοιμάζεις. Χαίρε δεκτών πρεσβείας θυμία μου, χαίρε παντός του κόσμου εξήλασμα, χαίρε Θεού προς θνητούς ευδοκία, χαίρε θνητών προς Θεών παρησία, χαίρε νύμφη ανύμφε. Ζάλιν ενδόθεν έχων λογισμών αμφιβόλων, ο σόφρον Ιωσήν.
ταράχθη προς την αγαμόν σε θεωρώ και κλεψίγαμον υπονόν άμεμτε μαθών δε σου την σύλληψην εκ Πνεύματος Αγίου έφη. Αλληλούια. Αλληλούια. Χαίρε σιγής δεωμένων πίστης, η πιο λαοφιλής ιερή ακολουθία της Ορθοδόξου Εκκλησίας μας, αγαπητοί αδελφοί, είναι η χαιρετισμή της Παναγίας. Η ιερή ακολουθία την οποίαν τελέσαμε και τελούμεν αυτή την ώρα, εις ανάμνηση της μεγάλης προσφοράς, την οποίαν η Παναγία μας προσέφερε στο ανθρώπινο γένος με το να γεννήσει τον Υιόν του Θεού τον μονογενή
τον Κύριον, τον Λυτρωτήν και τον Σωτήρα των ψυχών μας, Ιησούν Χριστόν. Και όλοι οι απανταχού της γης Ορθόδοξοι Χριστιανοί, απόψε πρώτην Παρασκευήν των χαιρετισμών και εν συνεχεία επί τέσσερας ακόμη εβδομάδας θα έρχονται στους ιερούς ναούς όπως απόψε για να υμνήσουν και να τιμήσουν, να δοξάσουν και να εκφράσουν τον σεβασμό τους προς την Μητέρα του Θεού και την Μητέρα όλου του κόσμου και όλων των ανθρώπων. Και αυτά τα αισθήματα των Ορθοδόξων Χριστιανών απέναντι στην Παναγία μας οφείλονται στο ότι πρώτον μεν αναγνωρίζομεν οι πάντες ότι υπήρξεν η γέφυρα δια της οποίας ηνώθησαν ο ουρανός και η γη και έπαιξε τον ρόλον μιας σκάλας, μιας κλίμακος, την οποίαν εχρησιμοποίησεν ο Θεός για να κατέβει από τον ουρανόν εις την γην. Γι' αυτό είναι λαοφιλής η ακολουθία των χαιρετισμών, γιατί πρόκειται για ένα ποίημα της Εκκλησίας θεομητορικού κυρίως περιεχομένου, το οποίον σύμφωνα με όλες τις ενδείξεις συνέγραψεν ως κοντάκιον ο Άγιος Ρωμανός ο Μελωδός, ο οποίος βέβαια όπως είναι γνωστόν λόγω σεμνότητος και ταπεινώσεως δεν ανέγραψε και το όνομά του ως ποιητού και συνθέτου αυτού του μεγάλου και τόσον επιτυχημένου ποίηματος, αλλά η επιστήμη η οποία ερευνά τα πάντα έχει τώρα καταλήξει στο συμπέρασμα ότι ο Ρωμανός ο Μελωδός είναι ο συνθέτης και ο ποιητής αυτού του θαυμασίου, του μοναδικού, του ανεπαναλήπτου ποιήματος της Εκκλησίας, το οποίο άλλωστε και ολόκληρον διεσώθη μέχρι σημών. Αλλά τα αισθήματα των χριστιανών απέναντι ακριβώς σε αυτό το θεομητορικό ποίημα δεν είναι μόνον εκ του λόγου ότι η Παναγία μας αναγνωρίζεται ως η Μητέρα του Θεού και η Μητέρα των ανθρώπων, αλλά ιδιαίτερα ο ακάθιστος αυτός ύμνος έχει συνδεθεί και με την εθνική μας ιστορία και έχει συμπορευθεί με όλες τις περιστάσεις και τα δύσκολα προβλήματα τα οποία αντιμετώπισε ο Ελληνισμός εις την περίοδο του Βυζαντίου, όταν εχθροί ποικίλοι κατά διαστήματα και κατά καιρούς επετίθεντο εναντίον της βασιλεύουσας. Έτσι οι χαιρετισμοί αυτοί της Παναγίας μας κατήντησαν να είναι το εθνικό ποίημα ημών των Ελλήνων, το δε κουκούλιον όπως λέγεται, δηλαδή το πρώτο τροπάριον αυτού του κοντακίου, το γνωστό σε όλους μας τη υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια, εχρησιμοποιείτο θα μπορούσε να πει κανείς ως ο εθνικός ύμνος των Βυζαντινών προγόνων μας, οι οποίοι με τον τρόπον αυτών ανεγνώριζαν ότι η υπεραγία Θεοτόκος επροστάτευε την βασιλεύουσαν και επροστάτευε το ευσεβές έθνος των Ελλήνων. Έκτοτε και μέχρι σήμερα συνεχίζουμε όλοι μας αυτήν την παράδοση και αισθανόμαστε την υποχρέωση να εκφράσουμε τα αισθήματα και των ευχαριστειών μας και της ευγνωμοσύνης μας απέναντι στο σεπτό πρόσωπο της Παναγίας μας, ακριβώς διότι υπήρξεν εκείνη που υπούργησε εις το μέγα μυστήριον της ενσάρκου οικονομίας του Θεού. Και βεβαίως όποιος μελετά σε βάθος το ποίημα αυτό διαπιστώνει ότι πρόκειται για ένα πνευματικό χρυσορυχείο που όσο σκάβει κανείς
τόσο και περισσότερα ψήγματα χρυσού ανακαλύπτει. Έτσι και εγώ απόψε, θέλοντας να σας προσφέρω μία πνευματική τροφή, πέραν εκείνης την οποίαν μας προσέφερεν η ακρόασης των ύμνων και των χαιρετισμών της Παναγίας μας, έχω διαχωρίσει έναν στίχο από αυτούς που απόψε ακούστηκαν στην ιερή αυτή ακολουθία, τον οποίον θα ζητήσω την άδειά σας δύο λίγων να αναλύσω εις την αγάπη σας. Χαίρε σιγής δεωμένων πίστης. Ο υμνογράφος της Εκκλησίας μας με αυτό το χαίρε απευθύνεται στο πρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου και την αποκαλεί ότι είναι η πίστης, είναι το αντικείμενο της πίστεως, ποιον εκείνων οι οποίοι είτε δέονται, προσεύχονται δηλαδή εν σιγή, είτε προτιμούν ότι έχουν ανάγκη της σιωπής. Και οι δύο εκδοχές είναι δυνατόν να υποστηριχθούν, καθώς επιχειρούμε να ερμηνεύσουμε τον στίχον αυτών. Χαίρε σιγής δεωμένων πίστης. Η Παναγία μας λοιπόν, σύμφωνα με τον στίχον αυτών, είναι ακριβώς εκείνη η οποία αποτελεί την ενσάρκωση της σιγής, την ενσάρκωση της σιωπής. Γι' αυτό και την πιστεύουν όλοι εκείνοι οι οποίοι προτιμούν να σιωπούν, όλοι εκείνοι οι οποίοι περνούν από τον μεγάλον θόρυβο της ζωής αυτής εις μίαν απλανή, θα έλεγα, ησυχία εσωτερική και ειρήνη. Η Παναγία μας άλλωστε, όπως μας παραδίδεται από τα Ιερά Ευαγγέλια, δεν ομίλησε πολύ. Ό,τι γνωρίζομεν περί αυτής, το γνωρίζομεν κυρίως από τους λόγους τους οποίους είπε πριν από την γέννηση του Υιού της και Θεού μας, του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Διότι μετά την γέννηση του Χριστού, ο λίγον ομίλησε, ο λίγιστα θα έλεγα είπε, και επομένως η Αγία Ορθόδοξος Εκκλησία μας είναι εκείνη η οποία πιστεύει και διακηρύσει ότι ο Θεός ανέθεσε εις την Παναγία να λειτουργεί και να υπηρετεί το μυστήριο της σιωπής, το μυστήριο της σιγής. Έτσι λοιπόν η Παναγία μας είναι εκείνη η οποία μας διδάσκει ότι σε αυτήν την ζωή ίσως είναι προτιμότερο να σιωπά κανείς παρά να ομιλεί. Είναι προτιμότερο σιωπών να συγκεντρώνεται εις τον εαυτόν του παρά να αφήνει το πνεύμα του να διαχέεται μέσα εις την δίνη των ανθρωπίνων παθών και των ανθρωπίνων υποθέσεων. Η Παναγία μας είναι των δεωμένων της σιγής η πίστης. Είναι αυτή που μας δίδει το παράδειγμα να σιωπόμεν ενίοτε και να μην εκτρεπόμεθα σε λόγους. Και αυτά ακούονται σήμερα εις μίαν εποχήν κατά την οποίαν πληθωρικοί είναι οι λόγοι των ανθρώπων οι οποίοι ακούονται από δεξιά και από αριστερά. Είναι λόγοι πολλοί. Είναι λόγοι ποικίλοι, είναι λόγοι επιφανειακοί και πρόχειροι, είναι λόγοι πολλές φορές χυδαίοι, είναι λόγοι οι οποίοι δεν έχουν βάθος και ουσίαν, είναι λόγοι που ασχολούνται με πράγματα ευτελή, είναι λόγοι οι οποίοι δεν αξίζει τον κόπο να τους ακούει κανείς, είναι λόγοι παραπλανητικοί εμπόλεις, είναι λόγοι που παρασύρουν τους ανθρώπους, είναι λόγοι που διαχέουν την ειρήνη των καρδιών μας, είναι λόγοι που άμα τους ακούσει κανείς ταράσεται εσωτερικά, είναι λόγοι οι οποίοι εξαπατούν τις περισσότερες φορές χωρίς με τούτο να σημαίνει ότι δεν υπάρχουν επάνω εις την γη και εις την ανθρωπότητα και λόγοι σοβαροί
και λόγοι οι οποίοι είναι ευκρινείς και λόγοι οι οποίοι υπηρετούν έναν ανώτερο σκοπό. Όμως εκείνο που κυριαρχεί στην κοινωνία μας είναι η ευτέλεια των λόγων, είναι η πτωχία των λόγων, είναι η κατάχρηση των λόγων, είναι το να παρασύρεται ο άνθρωπος, ο κόσμος, οι κοινωνίες των ανθρώπων από λόγους οι οποίοι φαίνονται ωραιοφανείς, αλλά στην πραγματικότητα είναι πομφόλιγες, χωρίς ουσίαν, χωρίς περιεχόμενον, χωρίς βάθος, χωρίς διδακτικήν αξίαν. Και έχει σημασία, αδελφοί μου, το ότι μέσα σε αυτή την κοινωνία στην οποία ζούμε και κινδυνεύομαι να συνηθίσουμε τέτοιους λόγους, είτε να τους ακούμε, είτε και εμείς οι ίδιοι να τους λέμε, έρχεται απόψε η σοφία της Εκκλησίας να προβάλλει ενώπιόν μας την μορφή της Παναγίας ως της σιωπόσης γυναικός, της Αγίας Θεοτόκου, η οποία είναι της υγής των δεωμένων η πίστης. Και αυτό είναι ένα δίδαγμα το οποίο μας προσφέρει η Εκκλησία, προκειμένου να προφυλάξουμε τον εαυτόν μας από αυτήν την διάσπαση της προσοχής μας και της εσωτερικής μας γαλήνης και ηρεμίας. Μας καλεί η Εκκλησία μας ιδιαίτερα σε αυτήν την περίοδο της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής να συγκεντρωθούμε λιγάκι εις τον εαυτόν μας, να αγκαλιάσουμε την περισυλλογή, να αρχίσουμε να συνομιλούμε όχι με τον κόσμο, αλλά με τον ίδιο μας τον εαυτό και το πολύ πολύ με τον Θεόν μας. Μας καλεί η Εκκλησία να περιορίσουμε τα λόγια και μέσα από την σιγή να ανακαλύψουμε τα μυστήρια τα οποία κρύβονται μέσα εις την σιωπή. Μέσα όμως εις μίαν σιωπή η οποία είναι γόνιμος, η οποία είναι καρποφόρος, μία σιωπή η οποία προέρχεται από την αναδοχή, θα έλεγε κανείς, της ευθύνης την οποία ως άνθρωποι έχουμε επάνω εις τον κόσμο αυτόν. Γι' αυτό είναι πολύ επίκαιρος ο στίχος αυτός, καθώς ακούγεται σήμερα αυτήν την πρώτη Παρασκευή των χαιρετισμών σε όλους τους ιερούς ναούς της Ελλάδος, σε όλην την Ορθοδοξία, σε όλην την ανθρωπότητα, γιατί αποτελούν ένα μήνυμα, θα έλεγα ακόμα και ένα σύνθημα, του οποίου όλοι μας έχουμε ανάγκη, εάν δεν θέλουμε να αυτοδιαλυθούμε, εάν δεν θέλουμε να προσαρμοστούμε προς ένα τρόπο ζωής ο οποίος είναι αντιπνευματικός, είναι απάνθρωπος εμπολής, γιατί μας απομακρύνει το μεν βλέμμα μας από τον στόχον τον οποίον πρέπει να έχουμε στη ζωή μας αφενός και απομακρύνει και την ψυχή μας από το κέντρο του βάρους το οποίο δεν πρέπει ποτέ να μας απολύπει. Χαίρε σιγής δεωμένων η πίστης. Αυτήν την Παναγία μας που υπηρέτησεν αυτό το μυστήριο της σιωπής και της υγής, αυτήν τιμούμε απόψε οι Ορθόδοξοι Χριστιανοί και καλούμεθα να σταθούμε σε αυτόν τον στίχο και να αναμετρήσουμε τις δυνάμεις μας αλλά και τις ευθύνες τις οποίες έχουμε. Ας διδαχθούμε, αδελφοί, ας διδαχθούμε από το παράδειγμα της Θεοτόκου και ας θελήσουμε αυτό το παράδειγμα να το εφαρμόσουμε στην ζωή μας, γιατί δυστυχώς επλεώνασαν εις τον κόσμο αυτόν τα λόγια. Τα λόγια τα κούφια, τα λόγια τα πρόχειρα, τα επίπεδα, τα λόγια τα επιφανειακά, τα ανούσια λόγια, τα λόγια που δεν προσφέρουν τίποτε, που όταν τα ακούς ύστερα από λίγο, όταν βρεθείς με τον ίδιο σου τον εαυτό, αισθάνεσαι το κενό που σου έχουν δημιουργήσει μέσα στην καρδιά σου. Γι' αυτό κάθε συμφέρον έχουμε αυτά τα λόγια να τα παρεμερίσουμε λιγάκι, είτε μη ακούοντάς τα, είτε πολύ περισσότερον μη λέγοντάς τα, για να καταρτιστούμε εσωτερικά,
να καλλιεργηθούμε πνευματικά, να προετοιμαστούμε για τη μεγάλη γιορτή των παθών του Κυρίου μας που πλησιάζει. Εύχομαι αυτός ο λόγος να φέρει αποτέλεσμα. Είναι λόγος εμπνευσμένος. Αυτός ο στίχος εννοώ είναι εμπνευσμένος. Είναι ένας λόγος που φέρνει αέρα καθαρό μέσα στην καρδιά μας και φέρνει νέες ιδέες μέσα στο μυαλό μας. Να έχετε τη χάρη και την ευλογία του Θεού, τις πρεσβείες της Υπεραγίας Θεοτόκου. Αμήν. Εις πολλά έτη Δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς, ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάστητε τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα, συγχώρησον τας ανομίας ημών. Άγιε, επίσκεψε και ίασε τας ασθενίας ημών. Ένεκεν του ονόματός σου. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Κύριε, ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών ο εν της ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου, έλθετο η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης. Τον άρτον ημών των επιούσιων, δώσει μην σήμερον, και άφεση μην τα οφειλήματα ημών, ως και ημείς αφίεμεν τις οφειλέτες ημών. Και μη εις εν έγγιση μας εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πίστην Χριστού ως η θώρακα ένδον λαβών εν καρδία σου τας εναντίας δυνάμεις κατεπάτησας πολύαθλε και στέφη ουρανίο, εστέφης αιωνίος ως αίτητος. Κύριε λέησον, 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 Κύριε λέησον. Ο εν παντή καιρό και πάση ώρα, εν ουρανό και επί γης, προσκυνούμενος και δοξαζόμενος Χριστός ο Θεός, ο μακρόθυμος, ο πολυέλεος, ο πολυεύσπλαχνος, ο τους δικαίους αγαπών και τους αμαρτωλούς ελεών, ο πάντας καλών προσωτηρίαν δια της επαγγελίας των μελών των αγαθών. Αυτός Κύριε πρόσδεξε και ημών, εν τη ώρα ταύτητας εντεύξης και ήθινον την ζωήν ημών προς τα σεντολά σου. Τας ψυχάς ημών αγίασον, τα σώματα άγνησον, τους λογισμούς διόρθωσον, τα σεν...